στο ίδιο δωμάτιο. Δεν το ξέρω, Καπνί δεν μου το έλεγες να μου με ένα... Η πιο αγαπημένη μου πελάτης είναι η Μαλιακής τώρα. Βλέπουν τις αγελάδες, μην βλέπουν αγελάδα. Έχει κάτι στο λίγο από κρέπτης μου, ξέρεις κάτι γελάδα. Αυτό, θα αντιθεί τώρα. Σχέση με αντιθεί αγελάδα για να πει και μάκα φαντάζει. Πού? Στο βουνό. Εκεί κοντά με. Τι κάνεις πάλι για να... Στο YouTube από αύριο. Θα φτιάξω. Όπως είναι οι πλάκες δηλαδή, εκεί που έβαλες τις αδερφές μου. Το λες φυσιο. Άμα θα πας δηλαδή όπως ήταν οι πλάκες τώρα, έτσι εδώ που ήταν οι αδερφές μου, πας ευθεία. Πας πατέρα εκεί. Λοιπόν, εδώ βλέπετε παλιούς κυνηγούς να απολαμβάνουν τον καφέ τους Πας στις πλάκες τώρα, στον δρόμο. αφού έχουν καθαρίσει τα τρέλα. Όπως κατεβαίνεις του Βαγγέλη του... Όπως κατεβαίνεις δεν πας αριστερά στην αδερφή μου, Πας δεξιά. πας δεξιά τον δρόμο. Όπως πας δεξιά στον δρόμο στα 150 Έχει ένα πέτρινο σπίτι. πριν το πέτρινο, έχει ένα γκαράζ. Εκεί δίπλα στο πάρκινγκ δεν έχει ένα γκαράζ. Ναι, αυτό είναι το γκαράζ. Αντιγεια. Αυτό είναι το... Ναι, αυτό είναι το γκαράζ. Φορά δεν σημαίνει. Τώρα δεν μου δες μας. Έλα. Τώρα κατεβαίνεις, φορά δεν σημαίνει.